Είναι το PAOK News 1926 και πάμε να δούμε τους πιο σημαντικούς τίτλους της ημέρας για σήμερα Παρασκευή 20 Δεκάτου. Ολοκληρώθηκε λοιπόν η προετοιμασία της ομάδας μπάσκετ του συλλόγου μας για τον αυριανό αγώνα στις 5 και 4 απέναντι στο Περιστέρι στο γήπεδο της Πηλαίας. Δηλώσεις για το συγκεκριμένο παιχνίδι έκανε ο παίκτης της ομάδας Λαουρίνα Μπελιάουσκας, ζητώντας παράλληλα και τη στήριξη του κόσμου. Αναλυτικά οι δηλώσεις του. Είναι πολύ σημαντικό να μείνουμε συγκεντρωμένοι και να παίξουμε την ίδια δυνατή άμυνα που παίξαμε στα δύο τελευταία παιχνίδια και μας οδήγησαν στην νίκη. Πρέπει να μείνουμε στον ίδιο δρόμο. Αισθανόμαστε πολύ καλύτερα τώρα. Έχουμε μπει σε μια διαδικασία να ξέρουμε πώς είναι να κερδίζεις και θέλουμε να συνεχίσουμε σε αυτόν τον δρόμο. Όλα ξεκινάνε από την άμυνα. Αυτό που σου δίνει την αυτοπεποίθηση και στην επίθεση. Και έτσι όπως ήρθαν οι νίκες στα δύο τελευταία παιχνίδια, ελπίζουμε ότι θα έρθουν και στη συνέχεια. Αναφερόμενος στην ομάδα του Περιστερίου, είπε τα εξής. Είναι πολύ καλή ομάδα στην επίθεση και θα πρέπει να τους σταματήσουμε σε αυτόν τον τομέα. Τρέχουν στο γήπεδο, έχουν καλούς παίκτες, οπότε πρέπει να παίξουμε την κατάλληλη άμυνα για να τους σταματήσουμε. Και στην επίθεση εμείς παράλληλα να παίξουμε όπως θα πρέπει για να έρθουν τα πράγματα όπως πρέπει. Φυσικά η παρουσία των φιλάθλων είναι πολύ σημαντική και τους περιμένουμε όλους στο γήπεδο για να μας βοηθήσουν να φτάσουμε σε μια πολύ σημαντική νίκη. Περνώντας στα του ποδοσφαίρου, σε δηλώσεις που έκανε ο Ντομινίκ Κοτάρσκι σε ό,τι έχει να κάνει με την πρόσφατη ανανέωση του συμβολίου του έως το 2028 με την ομάδα, είπε πως ήταν εύκολη η απόφαση του να μείνει στον ΠΑΟΚ, λέγοντας χαρακτηριστικά πως το απολαμβάνει, όπως επίσης και τη ζωή στη Θεσσαλονίκη. Εξάλλου, στην αγωνιστική δράση επιστρέφει και ο ΠΑΟΚ Β, ο οποίος αγωνίζεται αύριο Σάββατο στις 4 με αντίπαλο τον Αιωλικό στο γήπεδο του Μακεδονικού για την 5η αγωνιστική της Super League 2. Ο αγώνας θα μεταδοθεί απευθείας από το κανάλι της Super League στο YouTube. Ενώ στην κλήρωση του κυπέλου, ο ΠΑΟΚ κλήθηκε να αντιμετωπίσει στη φάση των 16 την ομάδα του Βόλου, με το πρώτο παιχνίδι να διεξάγεται στην Τούμπα και ο επαναληπτικός στο Πανθεσσαλικό. Ήταν το PAOK News και οι πιο σημαντικοί τίτλοι ειδήσεων της ημέρας.